Μπορείτε να μου πείτε τι συμβαίνει? Κουβαλιζήκαμε για να σε σώσουμε! Ποιος σας είπε πως έχω ανάγκη να σωθώ? Αρκετά! Καλώς τον! Μάλλον σε λάθος πλοίο κατεβήκατε, ε! Είμαι ο Έρετ, ο γιος του Έρα! Μαζέψτε το κτίνος! Κάνας άλλος? Αυτό είπα και εγώ. Εσύ, σέλωσε. Γυρνάμε πίσω. Όχι. Από όλα τα ανεύθυνα πλά... Προσπαθώ να προστατεύσω τους δράκους και εμάς από πόλεμο. Πώς είναι ανεύθυνο αυτό? Γιατί αυτός θέλει πόλεμο, χέ μου. Πριν από χρόνια, κάναμε μια συγκέντρωση αρχηγών για να συζητήσουμε το πρόβλημα που είχαμε με τους δράκους. Στη Μάζοξη ήρθε ένας ξένος από άγνωστο τόπο, γεματοσουλές και καλυμμένος με κάπα από δέρμα δράκου. Σας παρακαλώ. Ήταν άοπλος. Δεν το ξέρετε. Μιλούσε ήρεμα. Είπε πως ήταν ο Ντράγκο Αιμοδιψής. Πως αγαπούσε τους ανθρώπους και ήθελε να ελευθερώσει την ανθρωπότητα από την τυραννία των δράκων. Ισχυρίστηκε ότι μόνο εκείνος μπορούσε να ελέγξει τους δράκους και μόνο εκείνος θα μας κρατούσε ασφαλείς αν... τον προσκυνούσαμε και τον ακολουθούσαμε. Καλό αυτό. Ναι, και εμείς γελάσαμε. Μέχρι που τυλίχθηκε στην κάμπα του και φώναξε: θα δούμε πώς θα τα καταφέρετε χωρίς εμένα. Θα δούμε πώς θα τα καταφέρετε χωρίς εμένα. Η οροφή ξαφνικά τυλίχθηκε στις φλόγες και από εκεί κατέβηκαν θωρακισμένοι δράκοι που έκαψαν την αίθουσα και τη διέξαν. Εγώ ήμουν ο μόνος που γλίτωσε. Αυτούς που δίχως λόγο σκοτώνουν δεν μπορείς να λογικέψεις. Ίσως. Τσάρι! Πάντως θα το προσπαθήσω. Εγώ είμαι καλός σε αυτό. Και αν μπορώ να αλλάξω τη δική σου γνώμη, μπορώ να αλλάξω και τη δική του. Έλα. Πάμε. Όχι! Οδήγησε τους άλλους στον Μπέρκ. Αρκετή ανταρσία ανέχτηκα. Ωραίο αυτό. Πέτρα! Καλάντε! Ωραίο.